Σας δείξω μια κατασκευή που έχω φτιάξει, ένα ψυγιάκι για κάμπινγκ. Στο πρώτο βιντεάκι, εντάξει, δεν σας το είχα δείξει και σχεδόν ολοκληρωμένο. Είχα ένα ψυγείο 60 λίτρο για κάμπινγκ του πάγου. Βρήκα ένα μοτεράκι από ψυγείο του μέτρου που ήταν για πέταμα. Το έβγαλα μαζί με την ψύχτρα του πίσω. Πήρα ένα θερμοστάτη μηχανικό, βεντιλατεράκια τα οποία χρειάζονται γιατί σε κάποιες θερμοκρασίες που αρκετά ζεσταίνεται ο κομπρέσορας, παίρνουν τα ανεμιστηράκια. Είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή για το κάμπινγκ, ειδικά το οργανωμένο, και για το ελεύθερο για όσους διαθέτουν γεννήτρια. Πήρα μια πλάκα την οποία μου την κουρμπάρανε με ειδικό εργαλείο, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Έβαλα ένα ψηφιακό ρολογάκι, θερμόμετρο. Γενικά δουλεύει πάρα πολύ καλά, και μπορεί να το έχει οποιοδήποτε και στο σπίτι. Είναι μια πολύ καλή επιλογή για το κάμπινγκ, το οργανωμένο αλλά και το ελεύθερο. Σφραγίζει και τελείως. Τα ανεμιστηράκια τα έχω συνδέσει στον αυτόματο που παίρνει ο κομπρέσορας και παίρνουν μαζί με το κομπρεσέρ μπροστά. Είναι μια πολύ καλή επιλογή. Τώρα εντάξει, θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο.